Το πέναλτι με τον Αιγύπτιο. Θα δει και βάλει αναμετέ. Ξέσπα ο Παχαράς εντός του Αρλίνα από τους συγχωρείς Καθολικού για τον γκολ της ομάδας τους. Έλασαν 3 λεπτά για να εκτελεστεί το πέναλτι. Είναι εύστοχο. Ο Ηρακλής πέρασε ένα καταραμένο δίλεπτο με πέναλτι, αποβολή, απώλεια παίκτη από τραυματισμό. Μια κακοδαιμονία στη φάση. Και τώρα θα δούμε πώς θα δημιουργηθούν συνθήκες του αγώνα στη συνέχεια. Η ώρα της αλλαγής θα μπει τώρα. Θα βλέπετε τον Βάρντας πώς πανηγυρίζει. Μπήκε ο Στάμου. Ο Βάρντα, ο οποίος ξέσπασε με δάκρυα, είχε περάσει πρόσφατα κάποια ταλαιπωρία γενικότερα, είχε λείψει και από τα γήπεδα, χτυπάει και στην πατρίδα του. Έβαλε τα κλάματα ο Βάρντα για τον γκολ, πέτυχε που τον φόρτισε πάρα πολύ. Βλέπετε πως αμέσως ξεσπάει σε κλάματα από την εκτέλεση. Φέρνει τον γκολ. Ψάχνει τον Βάρντα, καταπληκτική παλιά, ευκαιρία για τον Πανετολικό. Εκπληκτικό γκολ από τον Μαρκόφσκι με συνδυασμό 3 παικτών. Με τον Κυριακίδη να πανηγυρίζει και το 2-0 στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Άπισον και συνεργασία 3 παικτών. Διαφάνειες, Βάρντα, Μαρκόφσκι που επιστρέφει στα γκολ από τον αγώνα με τον Πας Γιάννηνα και φτάνει τα 6 στο πρωτάθλημα, αλλά όλα έχουν και την εξήγησή του στη συνεργασία που προηγήθηκε. 2-0, υπέροχα η ομάδα του Ματζουράκη. Ο Βάρντα θα μπορούσε και αυτός να πλασάρει μάλιστα, αλλά έδειξε με το πνεύμα ομαδικότητας ότι έψαξε σε ιδανικό χώρο το Μαρκόφσκι. Θα ξαναδείτε πως έρχεται την παλιά από το Διαφάνειες. Ο Βάρντα αμέσως στον Μαρκόφσκι, έχει χάσει τον αντίπαλό του ο Πασάς από ό,τι βλέπω, εκεί τον Βάρντα. Ένα υπέροχο γκολ.